είναι η συνολική απλή έρευνα είναι αυτό. Αν αυτό είναι η συνολική επικοινωνιακή δαπάνη του Ρόζεμπεργκ αφορά για τη γρήπη, όταν για τη γρήπη ξοδεύατε το χρόνο δεκάδες εκατομμύρια ευρώ, συγχαρτήρια στο Ρόζεμπεργκ. Γιατί προφανώς και κάποια μηνύματα τώρα στις τηλεοράσεις δεν τα πληρώνουμε ο κόσμος. 4,5 εκατομμύρια ξοδεύανε κάθε χρόνο. 4,5 εκατομμύρια το χρόνο. Ή το 2009 που έγινε αυτό το. Που πήραν τα 360 εκατομμύρια από τα 73 ήταν τα 56 τα εμβόλια και τα άλλα 10 ήταν διαφημιστική δαπάνη για τη γρήπη μόνο εκείνη τη χρονιά. Και αντί να πείτε. Και προσέξτε τώρα έτσι. Είδατε πόσο καλά πήγαμε φέτος για τη γρήπη. Είχαμε κανέναν πανικό από έλλειψη κρεβατιών μονάδων εντατικής θεραπείας φέτος. Είχαμε το πιο μεγάλο πρόγραμμα εμβολιαστικής κάλυψης του πληθυσμού από ποτέ, με πλήρη κάλυψη εμβολίων, που αυτό συνέβαλε στο να μην υπάρχει εξάπλωση επιδημίας. Ακούσατε να παραπονιούνται οι συνήθεις ύποπτοι που παίρνουν την τρίχα και την κάνουν τριχιά, ότι δεν έχουμε κρεβάτι εντατικής θεραπείας και πεθαίνει, που πήγαν να το κάνουν το 15 την πρώτη χρονιά και λίγο το 16, αλλά 17 και 18 δεν έχει τολμήσει κανείς να το κάνει, γιατί έχουμε ανοίξει και περισσότερα κρεβάτια και γιατί έχει γίνει και όλο αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι έργο του Κελπνό, έτσι. Είναι έργο του Κελπνό. Συγχαρτήρια θερμά δίνω στον κύριο Ρόζεμπεργκ. Αν το Σεπτέμβρη του 2017 έδωσε 17.000 ευρώ για την καμπάνια για την γρήπη, όταν εσείς δίνατε 4, 5, 10 και 15 εκατομμύρια τη χρονιά. Είδατε όμως, για να μην πιάσουμε στα χέρια μας εμείς, για να μην πιάσουμε στα χέρια μας μελώνα λοιπόν, και κλωστή, είδατε τι πάθαμε. Όταν είμαστε μικρές, δεν μάθαμε εκατομμύρια το χρόνο. Ακριβώς. Μας έλεγαν να πιάσουμε μελώνα και κλωστή, αλλά ανεπίδεκτες. Με αφορμή αυτό, ακούστε με. Εγώ θέλω να σας καταθέσω 2-3 άλλα πράγματα τώρα, πριν προχωρήσετε στον επόμενο μιλητή, διότι περίμενα την κατάλληλη στιγμή, να σας πω την αλήθεια, διότι την Παρασκευή που μας πέρασε, ήρθε ένας φάκελος στο γραφείο μου, το οποίο σας το διαβάζω. Ναι. Αξιότιμη Υπουργέ, η παρούσα λίστα που σας αποστέλω αφορά τις συμβάσεις που σύναψε ο κ. Παπαδημητρίου, τέος κρατεός και ισχυρός άνδρας του Κελπνό, με διάφορα μέσα ενημέρωσης, υπαρκτά και μη, από τα τέλη του 2013 ως τα τέλη του 2014. Αφορμή για να σας αποστείλω την παρούσα λίστα, στάθηκε η παρουσία σας στην Εξεταστική Επιτροπή της προηγούμενης εβδομάδας, αλλά και συνολικά η προσπάθεια που κάνετε για τον εξορθολογισμό αυτού του αμαρτωλού οργανισμού, που για πολλά χρόνια λειτουργούσε ως σπόνσορας του εκάστοτε Υπουργείου Υγείας και φέουδο μιας παρέας, η οποία περιλάμβανε τον Μπουλίτη, Θεοφυλάτου, τη Λυρή, την Οικονόμου και άλλους πολλούς. Η επιλογή μου να στείλω αυτή τη λίστα ανώνυμα έγινε στο γεγονός πως ακόμα δεν θέλω να αποκαλύψω την ταυτότητά μου. Μην έχετε όμως αμφιβολία πως εφόσον εσείς τη δημοσιοποιήσετε, θα επανέλθω και με άλλα στοιχεία πολύ πιο κρουστικά για αυτή την παρέα της μίζας και της υπεξέλιξης του δημοσίου χρήματος. Λοιπόν, εγώ το είδα αυτό το Σαββατοκύριακο και μετά. Λοιπόν, αυτός είναι ένας κατάλογος. Είναι μάλλον ο κατάλογος των στοιχείων που ψάχνουμε. Αλλά είναι ο κατάλογος. Έχει 894 συμβάσεις με ένα μέσο ξεχωριστά από το 24/10/13 η σύμβαση η πρώτη μέχρι 15/12 του 14. Έχει αυτά. Λοιπόν, τι έκανα τώρα εγώ. Λέει εισήγηση, πρόταση συνεργασίας, υπηρεσιακό σύμβασης. Δεν έχει λεφτά, δεν έχει λεφτά. Αλλά τι έκανα, θα σου πω φυσικά, τα βρούμε λέει. Λοιπόν, τι έκανα. Αυτά εδώ είναι αυτά που σας είχα πει την προηγούμενη φορά. Οι συμβάσεις που πήρα πηγαίνοντας στο Κελπνό επίσημα, και ζητώντας να μου φωτοτυπήσουν από το αρχείο τις συμβάσεις που είχαν το 2013 και το 2014. Και βρήκαμε αυτές. Αυτές εδώ πρέπει να είναι καμιά 150. Άρα, λοιπόν. Εδώ είναι 900. Άραστε. 894. Λοιπόν, κοίταξε, εγώ έκανα το εξής. Για να διευκρινίσω ότι. Έβαλα τους συνεργάτες μου δηλαδή. Για να διευκρινίσω ότι όντως αυτό έχει μια πραγματικότητα. Όντως. Δηλαδή, αυτή. Ναι, είναι. Είναι και... μέσα. Ναι, είναι.
αυτές εδώ που είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Έκανα το εξής. Ας πούμε, λέει, η σύμβαση που βρήκα εγώ εδώ με πρόταση συνεργασίας με τον Αγγελιαφόρο της Ενημέρωσης, λέει, Παπαδημητρίου Θεοφυλάτου, το γνωστό δίδυμο, 21/14, αυτή η σύμβαση με αριθμό πρωτοκόλλου 324 που έχει εδώ, όντως είναι στο νούμερο 137 αυτής της λίστας. Εδώ, να το. Αγγελιαφόρος Ενημέρωσης 324. Έβαλα τους συνεργάτες μου και είδαν όλα αυτά που είχαμε, αν όντως αντιστοιχίζονται. Όλα σχεδόν αντιστοιχίζονται. Λοιπόν, εγώ, επειδή πλέον δεν είναι, δηλαδή η βρωμιά και η δυσοδεία η οποία βγαίνει από αυτό το πράγμα πλέον δεν παλεύεται, διότι ξέρετε κάτι, λέει, η έκθεση των ορκωτών, των ελεκτών. Υπουργέ, θα μας τις δώσετε αυτές. Θα τα καταθέσω όλα, φωτοτυπία και κάτω ό,τι θέλετε. Στέλνουμε, λοιπόν, Υπουργέ. Όλα. Λοιπόν, όλα εδώ. Και αυτό εδώ. Και αυτό εδώ μαζί και τα πάντα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα πλέον. Λοιπόν, γιατί από ό,τι φαίνεται αυτή η λίστα. Τις στέλνουμε φωτοτυπημένες όλες. Αυτή η λίστα είναι πραγματική. Και προφανώς τώρα θα βοηθήσει. Νομίζω ότι πρέπει να τη στείλετε και στην εισαγγελία αυτή τη λίστα. Και ενδεχομένως να ζητήσουμε και αυτές που λείπουν, να τις ζητήσουμε. Πρέπει να αναζητηθούν. Είναι αυτά που έπαιρναν όταν ξαναγύρισε ο κύριος Γιαννόπουλος για μερικές μέρες, που ξεφορτώνανε κούτες από το κελπνό για να κρύψουν προφανώς αυτά. Διότι ξέρετε κάτι, εδώ είναι που συνδέεται και με το προηγούμενο, έτσι. Αν είναι 100, 150 ή 200 το μαύρο χρήμα. Εδώ υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι, αυτό είναι πραγματικά ο εσωτερικός τους κατάλογος. Ουσιαστικά εδώ προφανώς έχουν πάρει και έχουν κρύψει από το κελπνό αυτούς που πλήρωναν εντελώς μαύρα από το μαύρο λογαριασμό που είχαν φτιάξει. Γιατί το λέω αυτό? Διότι προσέξτε. Προσέξτε. Τι? Ποια πρόεδρος? Πού να ξέρω, κύριε Γιαννόπουλε. Εδώ αυτό τώρα είναι προφανώς στοιχεία από τα εσωτερικά τους κομπιούτερ. Είναι κάποιος υπάλληλος ο οποίος έχει. Λοιπόν, ακούστε με. Κύριε Παπαδόπουλε. Καλά κάνετε και εγώ το ίδιο κάνω. Μισό λεπτό τώρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το εξής ζήτημα. Και προσέξτε με. Λένε οι ελεγκτές του Γενικού Λογιστηρίου. Τα πάνω από 30.000 τιμολόγια είναι 4.300. Ο απολογισμός, ο επίσημος του Κελπνό για το 2014, λέει 5.800 ότι είναι η διαφημιστική δαπάνη. Αυτά εδώ, ρε παιδιά, αν τα βάλεις, είναι 900 συμβάσεις, αν τα βάλεις μεσοσταθμικά 10 χιλιάρικα τη μια, είναι 9 εκατομμύρια. Και είναι και μερικές που είναι 150-160.000. Εν τω μεταξύ, έχει και την πλάκα του αυτό εδώ πέρα. Διότι λέει σε κάποιο ότι δεν μπορούμε να του κάνουμε σύμβαση, γιατί θα ανοίξει σε λίγο. Ή λέει, δεν μπορούμε να του κάνουμε σύμβαση γιατί είναι αθλητικός σύλλογος. Πάρε κόσμε η δουλειά, έτσι. Πάρε κόσμε. Λοιπόν, εγώ βρήκα ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συμβάσεων που είχα βρει και είχα πάρει από το Μάρτιο-Απρίλιο του 2017 από το Κελπνό. Περιλαμβάνεται σε αυτή εδώ τη λίστα και περιλαμβάνονται και πάρα πολλές άλλες και μιλάμε τώρα για λεφτά, έτσι. Δεν μιλάμε για επεξεγέλασε. Έχουν πάρει πάρα πολλά τα παραπολιτικά, έχουν πάρει πάρα πολλά το, πώς το λένε εκεί, παρασκήνιο χρήμα Καραμαλής. Η κυρία Κουντουρά, είναι, 1,5 εκατομμύριο. Λοιπόν, πήρε η κυρία Κουντουρά 1,5. Λοιπόν, όχι, δεν βλέπω καμία κυρία Κουντουρά. Είναι μαύρο. Όχι, άρα βλέπω μια κυρία Σαμαρά. Η κυρία Κουντουρά εδώ, δεν πήρε. Έτσι, βλέπω. Δεν έχετε στοιχεία για την κυρία Κουντουρά, κύριε Γιωργαντά. Μην εκτίθεστε. Εκτίθεστε. Λοιπόν, ακούστε. Εκτίθεστε. Αν πήρε η κυρία Κουντουρά. Είπε ο κύριος Γεωργιάδης και δεν μπορεί να τα αποδείξει για την Κουντουρά. Πετάς τώρα έτσι μια αποβολή για να λασπώσει και να πει. Λοιπόν, ακούστε. Επειδή προκαλεί ο κύριος Γιωργαντάς. Λοιπόν, προσέξτε. Site, έτσι, Aegean Dream, στη Ρόδο, Aegean Dream Web, Παπά Ελένη, Κουλάρου, αν δεν ξέρω πώς τη λένε. Λοιπόν, αυτή είναι τώρα, ένας παπάς που κατέβαινε, λέει, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτή είναι η μάνα του και η άλλη είναι η γραμματέας του. Και φτιάχνουν site και παίρνει 98.000 για μπάνερ και λοιπά, έτσι, σε ένα δίμηνο-τρίμηνο,
κάνει εκλογές και 2/3 του 16 το κλείνει. Το κλείνει. Υπάρχουν, πώς το λένε, στο πιο αγγελιαφόρος ενημέρωση σε γιγάτο πρέπει να πήρανε, είναι κάτι ονόματα site που δεν τα ξέρει μάνα τους, έτσι. Λοιπόν, Good News, Be Life, Χαμπάρια, Pedio Books λέει. Και ο Sky έπαιρνε για μια εκπομπή εκεί την Έρωσο, φέρνει να είχε πάρει κάμποσα λεφτά. Λοιπόν, ένα λέει η Γιακουμής, ας πούμε, Κουρδιστό Πορτοκάλι πήρε τη μια φορά, την άλλη δεν πήρε, Ριζόπουλος Post, η Θεολόγος Παναγιωτίδης, ο άντρας της κυρίας Φιντανίδου, Πρεστίζ Επικοινωνία κτλ. Το πρώτο θέμα, Θέμος Αναστασιάδης, 89.000. Τα site του Ευαγγελάτου, καμιά παραπάνω, πώς είχαν πάρει, γιατί είναι 2-3, 131.000. Λοιπόν, 131.000. Σεραφείμ Κοτρότσος, Νίκος Χατζής, έτσι, μέσω δύο εταιριών, WebJar, TNS και δεν συμμαζεύεται, Provocateur κτλ. Βγαίνει να έχει πάρει 144.700 από αυτά που βρίσκουμε εμείς εδώ πέρα. Βόρεια.gr λέει, Κεντρή News, Θάρρος News, μια Αλεξάνδρα από Στολάκη, που είναι αυτή και που τραγουδάει, ας πούμε. Λοιπόν, Μακεδονία, Αγγελιαφόρος Ενημέρωση, Αρκαδία Sports, TV Κόσμος, Λοΐζος Λοΐζου, Κεντρή News, ένα άλλο λέει Συνείδηση, Σαμαρά Νάντι, έχει πάρει και αυτή ένα σκασμό λεφτά, Αγρίνιο News, Βερτίνα TV, Αγριομαντάτα.gr, δεν είναι μόνο τα μαντάτα ή τα χαμπέρια, έχει και Αγριομαντάτα.gr, έτσι, 15.000 κι αυτός, TRT Θεσσαλική Ράδιο, Focus FM, έχει και ονόματα συγκεκριμένων ανθρώπων, έτσι, που είναι δημοσιογράφοι, οι οποίοι παίρνουν για να τους κάνουν, λέει, ένα πρόγραμμα επικοινωνίας και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, και υπάρχουν και πολλά άλλα τα οποία είναι εντελώς ανύπαρκτα, έτσι. Αυτό εδώ είναι που μου έστειλαν. Αυτά είναι δικά μου στοιχεία από πριν. Αυτά εδώ είναι που μου έστειλαν και θα ήθελα να πάρετε και να φωτοτυπήσετε όλα αυτά εδώ και να τα δείτε. Να τα, εδώ είναι, πάρτε τα. Είναι, τα περισσότερα είναι διασταυρωμένα. Πάρτε τα, έτσι, εδώ μιλάμε για πάρτι εκατομμυρίων. Εδώ μιλάμε για πάρτι εκατομμυρίων πραγματικά. Έτσι, και έχουμε τώρα και μας κουνάνε το δάχτυλο, όχι δεν είναι έτσι, όχι είναι αλλιώς. Λοιπόν, και είναι προφανές τώρα, κοίταξε να δεις, είναι προφανές ότι το μεγάλο μπαμ έχει γίνει τότε. Έτσι, έχει γίνει τότε, γιατί είναι και η προεκλογική χρονιά, το 2013-2014, και μιλάμε, ειδικά το δεύτερο, και από το πρώτο εξάμεινο ξεκινάει, αλλά είναι επαναλαμβανόμενες. Είναι επαναλαμβανόμενες. Αλλά στο τέλος υπάρχουν κάποιες συμβάσεις, αυτό το ellinesdimarchi.gr. Έχω ψάξει, δεν έχω πει. Η Βελόνα και Κλωστή που ακούσατε χθες. Άλλο τρομερό αυτό τώρα, έτσι. Βελόνα και Κλωστή. Ή το αλάτι και πιπέρι, ας πούμε. Ή το αλάτι και πιπέρι, κάτι τέτοια site. Ή διάφορα άλλα, έτσι. Ένα άλλο που δεν υπάρχει καθόλου. Άμεσα λέει. Άμεσα. Τα οποία είναι ξέπλυμα μαύρου πολιτικού χρήματος. Τέλος. Από αυτό το πράγμα. Και μετά μου λέει, ας πούμε, ότι είναι ισολογισμοί χαρτί. Εν τω μεταξύ, προσέξτε. Αν αυτά είναι 9 εκατομμύρια που λέω εγώ, μπορεί να είναι παραπάνω, έτσι. Αν αυτά είναι 9 στα έξοδα, δεν φαίνονται. Δεν φαίνονται, 5.800 φαίνονται. 5.800 φαίνονται. Το 14, 5.800 φαίνονται. Και αναλύσεις από τράπεζες φαίνονται. Μάλλον με τα πληρεξούσια που έδινε ο κύριος Παπαδημητρίου, κάνει ανάληψη. Μόνο, ναι, έτσι μόνο κυκλοφοράει. Διατραπεζικά πληρώνε. Εσείς που το μάθατε ότι δεν υπάρχει. Γιατί εμένα όλοι οι υπάλληλοι του κελπτού. Εσείς που το μάθατε. Σας το είπε ο κύριος Παπαδημητρίου. Συνήθως αυτό το πληρεξούσιο, ποιος θα μου το δώσει, η τράπεζα. Γιατί μασάτε τώρα το στόμα σας. Δηλαδή άνθρωπος, πήγαινε άνθρωπος και έπαιρνε από το ταμείο αυτό, μου λέτε. Ναι, αυτό λέω. Αν έχετε εικόνα, πέστε το. Μα το έχω πει. Το είπα και την προηγούμενη φορά. Τώρα τα ακούσατε. Τώρα τα ακούσατε. Τώρα τα ακούσατε, κύριε Γιωργαντά. Όλοι οι υπάλληλοι. Όλοι οι υπάλληλοι. Τώρα τα ακούσετε. Εγώ δεν έχω δει να το λέει κανένας. Οι υπάλληλοι του Κελπνό λένε ότι
έδινε εξουσιοδοτής ανάληψη ο κύριος Παπαδημητρίου. Στις τράπεζες δεν πήγατε και να πήγαινε, τι πράγμα, καλά το καθήκον σας. Στις τράπεζες. Το καθήκον σας δεν το κάνετε ότι, καλά. Δεν, οι τράπεζες το κρατάνε το τους. Μαλώστε μας, κύριε Γιωργαντά. Μαλώστε μας. Θα σας μαλώσω. Τρία χρόνια δεν κάνατε δεν τίποτα. Τα βρήκαμε για το δημόσιο χρήμα. Σοβαρά. Τρία χρόνια. Σοβαρά. Αυτή η δαπάνη. Αυτή η ομάδα που τα ανακαλύψατε. Τρία χρόνια τι κάνατε. Είναι θλιβερός ο ρόλος. Λοιπόν, υπερασπιστή του κυρίου Γεωργιάδη που έχετε επιλέξει. Τραβάμε. Θα έκλεινα, αλλά τώρα είμαι υποχρεωμένος. Μα δύο λεπτά, είπατε πως τελειώσατε. Νομίζω ότι ναι, δεν κάνεις ερωτήσεις του κύριου Γιωργαντάς. Έκανε και το σοου του τώρα. Έκανε και το σοου του. Έχω μια ερώτηση πολύ σημαντική. Εσάς ποιος σας είπε ότι δεν έδινε αξιοδοτήσεις ανάληψη. Οι πρακτικογράφοι έχουν τα παίξει. Ποιος σας το είπε. Εσάς ξέρω ότι οι τράπεζες, τα νομικά πρόσωπα πληρώνουν διατραπεζικά. Ναι. Δεν πληρώνουν μετρητά. Άμα βρείτε εσείς αποδείξεις μετρητών, φέρτε τες. Να είναι καταδικαστές άμα υπάρχουν. Κύριε, αλλά φέρτε τες. Έχει γίνει ανάληψη με εξοδούς. Φέρτε τες. Και εγώ θα σας πω μπράβο που βρήκατε. Ξέρετε, δεν το ζητάει ο υπουργός. Κάντε διάλογο. Το ζητάει ο εισαγγελέας. Βάλτε και το κελπνό το διοίκηση τώρα. Ζητάει ο εισαγγελέας. Είναι δυνατόν τρία χρόνια να μην έχετε ελέγξει τις τράπεζες, τις εκταμιεύσεις. Πρόφα. Κύριε Γιωργαντά, τώρα για όνομα. Λέτε κύριε Γιωργαντά. Χρόνια μιλάμε για το κελπνό. Τα μετρητά από ταμείο δεν το έχετε δει. Δεν πληρώνουν έτσι το κελπνό. Έτσι πληρώνουν. Διατραπεζικά πληρώνουν όλα τα νομικά πρόσωπα. Τους προμηθευτές τους έδινε μία εξουσιοδότηση ανάληψης. Από τις πάρουμε από τις τράπεζες και θα βρείτε χιλιάδες. Λοιπόν, εγώ έχω μια ερώτηση και τελειώνω. Δεν έχετε καμία διαδικασία, πρόεδρε, διαδικασία. Δεν έχει σχέση με αυτά που είπε. Είναι πολύ σημαντική.